πάρα πολύ μου το ζήτησαν αυτό το solo, καιρό τώρα, και είπα να το κάνω. Είναι στη σύγχορδη, το έχω απλοποιήσει, δεν θα το παίξουμε τόσο γρήγορα και με τόσες τεχνικές και νότες που το κάνει στο κομμάτι, γιατί είναι αρκετά δύσκολο και γρήγορο. Θα βάλω τις βασικές νότες και πάλι ακούγεται πολύ ωραίο. Παίζεται όλο στην σύγχορδη, δηλαδή την πρώτη τελευταία από κάτω προς τα πάνω, και ξεκινάει, είναι 4 φράσεις, το έχω χωρίσει σε 4 φράσεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ξεκινάει στο 12ο τάστο. Το 12ο τάστο είναι εκεί που είναι οι δύο κουκκίδες. 12, 12, 12, 12, 10, 12, 10. Αυτή είναι η πρώτη φράση. Μετά κάνει λίγο παύση. Μετά 10, 12, 10. Έλα, κάνω βιντεάκι. 8, 7. Δεν θέλω μωρέ. 7, 8, 10, 12, 13, 13, 12, 12, 12. Τρίτη φράση. 12, 12, 12, 12, 10, 12, 13, 10, 12, 10, 8, 7 και η τελευταία η τέταρτη. 7, 8, 10, 5, slide στο 7 και πάλι 5. Το slide στο 7 πώς το κάνω? 5, slide, πιέζω, κρατάω την πίεση στο δάχτυλό μου και πιέζω στο 7ο τάστο, χωρίς να παίξω στο 7ο τάστο με την πένα. Και μετά ξαναεπιστρέφω, δηλαδή θα ακουστεί το 7ο τάστο μόνο από το slide. Και μετά επιστρέφω στο 5. Το παίζω άλλη μια αργά και σταθερά από την αρχή για να το ακούσεις. Αυτό είναι. Λοιπόν, δείχνω και την ταμπλατούρα. Κάνε πάση για να δεις τους αριθμούς. Ελπίζω να φαίνεται. Είναι λάθος αυτό που έχω γράψει μη χορδή, όλο παίζεται στη σύγχορδη. Άμα το παίξεις στη μη θα ακουστεί πιο ψηλά. Λοιπόν, αυτό είναι όλο. Μαθήματα κιθάρας για αρχάριους στο κέντρο της Αθήνας και συγκεκριμένα αμπελόκηπους, και επίσης κάνω και online μαθήματα μέσω Skype ή βιντεοκλήσεις στο Facebook. Cantates.